ξάνεμος, μια ξακουστή παραλία με πάρα πολλούς θρυλούς αλλά και θρυλικά νερά σαν αυτά που βλέπετε πίσω. Δίπλα του είναι η κυρία Μίνα Σαρή. Καλή σας ημέρα και στους δύο. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα από τον Ξάνεμο. Την παραλία, Νίκο, η οποία δεν βλέπω είναι... τα πλάνα πίσω, αν μπορούμε να κάνουμε λίγο με την κάμερα, να δούμε αυτό το γαλάζιο της θάλασσας. Δεν μπορεί, δεν είναι εύκολο. Δεν πειράζει, τα απολαμβάνουμε και έτσι. Μίλησε μας για αυτή την παραλία. Ποιοι είναι οι θρύλοι, λοιπόν, αστικοί μύθοι που τη συνοδεύουν? Γι' αυτά θα σας τα πει η Μίνα. Εγώ απλά θα πω ότι η παραλία αυτή του Ξανέμου δεν είναι η κοσμική παραλία της Κιάδου και γι' αυτό το λόγο δεν είναι και πολύ διαφημισμένη. Παρ' όλα αυτά όμως είναι η πιο αγαπημένη παραλία της Κιάδου, είναι από τις πιο κοντινές. Μάλιστα κατά την περίοδο των μηνυμάτων που στέλναμε για να περπατήσουμε και να κάνουμε και να δούμε με ποδήλατο ή οποιοδήποτε άλλο μέσο, ήταν η παραλία που μάζευε το μεγαλύτερο ενδιαφέρον των πολιτών εδώ της Κιάδου. Και είναι η άλλη πλευρά του αεροδρομίου, δηλαδή εδώ τερματίζει ο αεροδιάδρομος, γι' αυτό θα δείτε και πλάνα πάλι από απογειώσεις και προσγειώσεις των αεροπλάνων. Και βέβαια αυτή εδώ η περιοχή, αυτή εδώ η παραλία έχει τη δική της ιστορία. Είναι η πρώτη κατοικία των Σκιαθητών και ξεκινάει η ιστορία της από τα αρχαία χρόνια. Αυτά που θα σας πει τώρα η Μίνα, που τα ξέρει πολύ καλύτερα γιατί είναι και κάτοικος, είναι και επιχειρηματίας και δραστηριοποιείται εδώ σε αυτή την περιοχή. Μίνα Σαρή, ποιος είναι λοιπόν ο αστικός μύθος της περιοχής, ποιος είναι ο θρύλος που συνοδεύει αυτή την παραλία? Εκτός από τα παραμύθια που λέγανε κάποτε στις βεγγέρες εδώ στη Σκιάθο, με τις νεράιδες, λοιπόν. Εδώ ήταν οι εξοχικές κατοικίες της Σκιάθο, γιατί δεν υπήρχε πρόσβαση και δρόμοι σε άλλες περιοχές. Και ξέρω από τους γονείς μου για τις βεγγέρες, για τα πάρτι που έκαναν κάτω από το φεγγαρόφωτο. Ήταν πολύ εύκρατη περιοχή πριν το αεροδρόμιο, με αμπελώνες, ελαιώνες, καλλιέργειες και παραγωγή κρασιού. Και αυτή τη στιγμή, να συμπληρώσω, βρισκόμαστε στη θέση Κεφάλα, όπου είναι η πιο παλιά προϊστορικός οικισμός της Κιάθου. Μίνα Σαρή, ήταν και οι νεράιδες εκεί, λέει ο θρύλος. Το τονίζω γιατί πραγματικά στα πεζουλάκια των καλυβιών μίλαγαν πάντα για παραμύθια με νεράιδες. Δηλαδή, για πες μας ένα τέτοιο παραμύθι που σου λέγει η γιαγιά σου. Ότι έβλεπαν φωτεινά όντα, από δέντρο σε δέντρο. Σε αυτή την παραλία, οι νεράιδες λοιπόν. Βεβαίως. Η αλήθεια είναι ότι τα παραμύθια των γιαγιάδων ειδικά θέλουμε να είναι αλήθεια. Στο μυαλό μας θα είναι αλήθεια ό,τι και να γίνει. Έτσι, όπως τα λέτε. Παιδιά, πώς πάει η κίνηση, έχει ακόμα κόσμο το νησί? Να πούμε ότι υπάρχει κόσμο στο νησί. Βέβαια, να πούμε ότι οι πτήσεις του εξωτερικού ολοκληρώνονται στα τέλη του Αυγούστου. Είχαμε και τη δυσάρεστη εξέλιξη, Βολωτέα, η αεροπορική εταιρεία, από εκεί που ήταν να ολοκληρώσει τις πτήσεις της 11 Σεπτεμβρίου, να τις ολοκληρώσει 29 Αυγούστου. Και πλέον κρεμόμαστε σε εισαγωγικά από τους επισκέπτες μας από την Αγγλία, από το Ηνωμένο Βασίλειο. Από εκεί υπάρχουν 11 πτήσεις την εβδομάδα. Και αν βέβαια όλα αυτά πάνε καλά και κάθε φορά που εξετάζεται το ενδεχόμενο της καραντίνας των επισκεπτών από την Ελλάδα, να έχει θετικό αποτέλεσμα, έτσι ώστε να μην διακοπούν και αυτές οι πτήσεις. Από εκεί και πέρα, τα στοιχεία του Σεπτεμβρίου τι δείχνουν, πώς θα κινηθεί ο κόσμος εκεί? Σε ό,τι αφορά τις επισκέψεις από την Αγγλία, τα στοιχεία είναι πάρα πολύ καλά και αισιόδοξα. Υπάρχει βέβαια το δυσάρεστο γεγονός εισαγωγικά ότι τα σχολεία, αν ανοίξουν αρχές Σεπτεμβρίου, οι Έλληνες οι οποίοι βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο νησί, που με την καμπάνια που έχει κάνει ο Δήμος Κιάθου είναι αρκετοί, θα πρέπει να επιστρέψουν στις οικίες τους. Οπότε όλος αυτός ο επισκέψιμος κόσμος στο νησί μας θα πρέπει να αποχωρήσει. Εσείς βέβαια έχετε σταθερά τους Σκιαθίτες, επισκέπτες στο νησί, τους πιλιορίτες, όλοι εκεί έρχονται κάθε καλοκαίρι. Εγώ ακούω, πάμε Σκιάθο. Η αλήθεια είναι ότι φέτος οι Έλληνες ήταν πολύ περισσότεροι από κάθε άλλη χρονιά, σε σχέση βέβαια πάντοτε με τα ποσοστά των επισκεπτών που είχαμε. Και αυτό οφείλεται ότι το νησί της Κιάθου είναι από τα νησιά COVID-free, δεν έχουμε κρούσμα, είναι ασφαλέστατο το νησί, παρόλο που διαθέτει μόνο κέντρο υγείας, έχει γιατρούς, έχει μονάδες που μπορούν να περιθάλψουν σε περίπτωση που υπάρξει κάποιο θετικό κρούσμα. Και αυτό είναι πολύ ευχάριστο, Νίκο Τζούμα, Μίνα Σαρή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την ωραία σύνδεση. Εμείς. Αλλά και τους θρύλους της γιαγιάς που μας μεταφέρατε με τις νεράιδες. Την καλημέρα μας. Πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Εμείς θα πάμε να πάρουμε μία ανάσα, κυρίες και κύριοι, αλλά όταν επιστρέψουμε.